χατήρια ρε ποτέ. Άμα δεν το πιες το πληρώσεις εσύ. Όχι, άντε, άντε, αφού δεν μπορείς βρε μαλάκα. Λέει ο άνθρωπος θα το πληρώσει. Άμα το πιείς και δεύτερο είναι ο άνθρωπος και έκτομα μου χαζέτη. Άντε και ποτέ, πες τα ραγάλια. Δεν πρέπει και τα ραγάλια ρε πούτι, άντε. Θα τα πάρεις μετά τα ραγάλια. Σε 10 λεπτά. Για μισή ώρα κλείνει το παράκι. Σιγάρι μαλάκα και εσύ. Εσύ άντε μία ρε μαλάκα μας κορυδεύει. Και εγώ το πίνω ρε μαλάκα. Εγώ που δεν πίνω δεν τρώω ρε μαλάκα. Άμα είναι μέχρι το πρωί, Το μουλί. Τη μικρή θα πάρεις εδώ το ψήνε μαλάκες μέχρι το πρωί. Τη μικρή θα πάμε το πρωί να το ψήναμε. Δεν έχεις τι όψονα. Πριν το ανοίξεις και το πιείς πώς κάνει ο Ρούλης από το μαυρονέρι. Ποιο πρωί. Δεν μπορείς. Δεν μπορείς κότα. Τελείωσες. Κάποτε πρωί. Πού είναι. Δεν μπορεί ρε μαλακάς. Άντε ρε πιάσω ρε. μέσα στις 12.000 αυτό. Δεν μπορεί. Το βλέμμα του φαντάσματος έχεις μαλάκα. Να σε πάρει. Άντε πιες! Μόνο πρόλογο. Δεν μπορεί. Σου λέω και άσο εδώ. Δεν το πίνει ρε. Άσο εδώ, θα το πιει, άσο εδώ. Είπες Μόνο λόγια. δεν το πίνεις. Άτσε πουλημένα σε Έβγαλε το βαγμένες. κουφάκι βρε μαλάκα.